Στις εκλογές του Συλλόγου Σχολικών Φυλάκων Ελλάδος, για να συμμετέχετε θα πρέπει να έχετε ήδη γραφτεί μέλη του Συλλόγου, διότι έχω τυπώσει τον εκλογικό κατάλογο με τα 354 ονόματα των μελών. Στις εκλογές μπορείτε να συμμετέχετε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι με την παρουσία σας την ημέρα των εκλογών. Σε λίγες μέρες θα κλείσουμε την αίθουσα και θα ανακοινώσουμε την ημέρα και τον τόπο. Ο δεύτερος τρόπος είναι με αλληλογραφία. Για να συμμετέχετε με αλληλογραφία θα πρέπει να έχετε 4 πράγματα. Το ψηφοδέλτιο, ένα φάκελο από το εργοστάσιο του Κοτσόνη, 11,4x23, νούμερο 19, Παύλα 80. Από το μαγαζί που το αγόρασα μου είπαν ότι αυτός ο φάκελος είναι ο πιο δημοφιλής και μπορείτε να τον βρείτε σε όλη την Ελλάδα. Αν δεν βρείτε αυτόν τον τύπο, αγοράστε ένα παρόμοιο, όχι όμως πολύ διαφορετικό, διότι θα τον ακυρώσει ο δικαστικός αντιπρόσωπος. Ορίστε εδώ ο φάκελος. Εκτός από αυτά θα χρειαστείτε μια υπεύθυνη δήλωση του νόμου 105 με το γνήσιο της υπογραφής, τα στοιχεία σας και εδώ θα αναγράφει επιθυμώ να συμμετέχω σε αρχιερεσίες του Συλλόγου Σχολικών Φυλάκων Ελλάδος, του οποίου είμαι μέλος με τη μέθοδο της αλληλογραφίας. Και τέλος ένα ακόμα μεγαλύτερο φάκελο. Αυτό είναι το ψηφοδέλτιο του Συλλόγου. Το ψηφοδέλτιο μπορείτε να το τυπώσετε από το σχετικό σύνδεσμο που θα ανακοινώσω. Συνεννοηθείτε με τους συναδέλφους στην πόλη σας, να το τυπώσει ένας και μετά να βγάλετε φωτοτυπίες. Πρέπει να προσέξετε όμως να μην υπάρχουν σημάδια πάνω του, για να μην το βγάλει άκυρο ο δικαστικός αντιπρόσωπος. Αυτός ο πίνακας περιλαμβάνει τους υποψήφιους για το Διοικητικό Συμβούλιο. Σε αυτόν τον πίνακα μπορείτε να βάλετε από 1 μέχρι και 4 σταυρούς σε όποιον υποψήφιο θέλετε. Όλες οι περιφέρειες εκλέγουν τακτικά και αναπληρωματικά μέλη. Εγώ εδώ θα αναφέρω μόνο τα τακτικά, διότι αυτοί θα συνθέσουν μετά το Διοικητικό Συμβούλιο και θα εκλέξουν το Προεδρείο του Συλλόγου. Αυτή είναι η περιφέρεια Αττικής. Περιλαμβάνει τους υποψήφιους από την περιοχή της Αττικής. Εκλέγουν 3 τακτικά μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτή εδώ είναι η περιφέρεια Επικρατείας. Περιλαμβάνει τους συναδέλφους που έχουν μεταφερθεί στα νοσοκομεία και εκλέγουν 1 μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτή είναι η περιφέρεια Υπήρου και Ιόνιων νησιών, όπου περιλαμβάνει τους συναδέλφους από αυτή την περιοχή και εκλέγει 1 τακτικό μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτή η περιφέρεια Μακεδονίας εκλέγει 2 τακτικά μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο. Η περιφέρεια Θράκης εκλέγει 1 τακτικό μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο. Η περιφέρεια νησιών Αιγαίου εκλέγει 1 τακτικό μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο. Και αυτή είναι η περιφέρεια Στερεά Ελλάδος και Θεσσαλίας που εκλέγει 2 τακτικά μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο. Εδώ η συναδέλφισσα Μαλτέζα Τριανταφυλλιά είναι η συνάδελφος Φιλιό Μαλτέζου. Από τους 4 σταυρούς που έχετε στη διάθεσή σας, σας συμβουλεύω να βάλετε 1 σταυρό στον υποψήφιο της περιφέρειάς σας, 1 σταυρό για πρόεδρο που θα είναι από την περιφέρεια και 1 σταυρό για τον αντιπρόεδρο που θα είναι από την Αττική και τον άλλο σταυρό όπου εσείς νομίζετε. Θεωρώ ότι δεν ταιριάζει στο Σύλλογο Σχολικών Φυλάκων να έχει πρόεδρο από μια μικρή πόλη όπως είναι τα Χανιά, όπου βρίσκεται στην άκρη της Ελλάδος και έχει 9 σχολικούς φύλακες. Ελπίζω να το λάβετε αυτό υπόψη σας όταν ψηφίσετε για πρόεδρο. Αυτοί που θα εκλεγούν στο Διοικητικό Συμβούλιο θα εκλέξουν το Προεδρείο του Συλλόγου. Σύμφωνα με το καταστατικό, ο πρόεδρος υποχρεωτικά εκλέγεται από την περιφέρεια και ο αντιπρόεδρος υποχρεωτικά από την Αττική. Αυτός ο πίνακας περιλαμβάνει τους υποψήφιους της Ελεκτικής Επιτροπής. Η Ελεκτική Επιτροπή ελέγχει τα οικονομικά του Συλλόγου. Σύμφωνα με το καταστατικό του Συλλόγου, 2 φορές το χρόνο, μία το Δεκέμβριο και μία τον Ιούνιο, με ευθύνη του Προέδρου, αναρτούνται στο διαδίκτυο τα έσοδα και τα έξοδα του Συλλόγου. Σε αυτόν τον πίνακα βάζετε από 1 μέχρι και 3 σταυρούς και εκλέγονται 3 τακτικά και 3 αναπληρωματικά μέλη. Αυτός ο πίνακας περιλαμβάνει τους υποψήφιους για τη δευτεροβάθμια οργάνωση, που μπορεί να είναι το Εργατικό Κέντρο ή η Ομοσπονδία. Αυτό θα το αποφασίσει το Διοικητικό Συμβούλιο που θα εκλεγεί. Εδώ βάζετε 1 σταυρό.
Η διαδικασία για τις εκλογές είναι εξής. Σταυρώνει το ψηφοδέλτιο, από εδώ, όπως βλέπετε, έχω βάλει 4 σταυρούς, εδώ έχω βάλει 3 και εδώ έχω βάλει 1. Αυτό είναι παράδειγμα, δεν είναι προτροπή για να ψηφίσετε αυτούς τους υποψηφίους. Έπειτα διπλώνω το ψηφοδέλτιο. Το τοποθετώ στο φάκελο που είπαμε πριν, του κοτσόνι. Φέρω την ταινία. Σφραγίζω. Έπειτα στο μεγαλύτερο φάκελο που έχω γράψει διεύθυνση, τοποθετώ το φάκελο των εκλογών. Και την υπεύθυνη δήλωση. Αφαιρώ την ταινία και σφραγίζω. Και το στέλνω με αυτό, όχι συστημένο, το επαναλαμβάνω, όχι συστημένο, απλό ή express, στην ταχυδρομική θηρίδα 13630, ταχυδρομικός κώδικας 10310 στην Αθήνα. ΤΑΦ Θ 13630, ΤΑΦ Κ 10310 Αθήνα. Την ημέρα των εκλογών η Αφαιρευτική Επιτροπή θα ανοίξει τη θηρίδα, θα πάει τους φακέλους στον δικαστικό αντιπρόσωπο, ο δικαστικός αντιπρόσωπος θα ανοίξει, θα βγάλει το φάκελο, θα ελέγξει από την υπεύθυνη δήλωση αν είναι γραμμένος στον εκλογικό κατάλογο και αν είναι, θα τοποθετήσει στο φάκελο των εκλογών στην κάλπη. Αρχίστε να ψηφίζετε για να φτάσουν τα φάκελα έγκαιρα στη θηρίδα.